Κυρίες και κύριοι, τώρα η εκπομπή βάλτε κι άλλο πιάτο στο τραπέζι. Βάλτε κι άλλο πιάτο στο τραπέζι και για τον εκλεκτό καλεσμένο σήμερα. Νομίζω ότι είναι πολύ δυνατή η απήχηση που έχουν τα τραγούδια του ανθρώπου αυτού που είναι ο φιλοξενούμενος μας σήμερα. Δεν είναι βέβαια μόνο τα τραγούδια, είναι τα μυθιστορήματα, οι νουβέλες, τα διηγήματα, η ποίησή του. Είναι ο Μάνος Ελευθερίου με δύο λόγια. Και επιτρέψτε μου τώρα, επειδή είμαι παλιός στη δουλειά που λένε, παλιά καραβάνα, να σας μεταφέρω μια σκηνή που έγινε πριν από 30 χρόνια στην πρώτη εκείνη συνάντηση με τον Μάνο Ελευθερίου το 1985, τέτοια εποχή. Συντάκτης εγώ σε ένα περιοδικό, πήγα μέχρι εκεί να του δείξω ένα τεύχος, μήπως και δεχτεί να μου δώσει μια συνέντευξη. Μπήκα λοιπόν στο σπίτι, παντού βιβλία και άπειρα μικροπράγματα σε απόλυτη τάξη. Αυτό μου έκανε μεγάλη εντύπωση. Από γυάλινα μελανοδοχεία μέχρι κουτάκια με βελόνες γραμμοφώνου, για παράδειγμα, τοποθετημένα με λογική μικρών συλλογών, σαν σε μουσείο, κοσμούσαν τα παλιά, συντηρημένα με αγάπη αρχοντικά έπιπλα που υπήρχαν εκεί. Όταν είπαμε τη λογική μουσείου, δεν υπονοούσα ότι ήταν απροσπέλαστα. Κάθε άλλο ήταν προσβάσιμα και εκεί κοντά και έδιναν το σινιάλο τους. Και τότε, ξέρετε, σκέφτηκα ότι έτσι θα ήθελα να ήταν κάποτε και το δικό μου το σπίτι. Θα μπορούσα δηλαδή να πω έτσι με άνεση τώρα ότι ο Μάνος Ελευθερίου στην ουσία είναι ένας συλλέκτης, αλλά ο χαρακτηρισμός αυτός δεν επαρκεί. Δεν φτάνει η λέξη αυτή τελικά για να περιγράψει την ανάγκη που έχει ο άνθρωπος αυτός να διασώζει εκείνα ακριβώς τα αντικείμενα που κινδυνεύουν πιο πολύ από το πέρασμα και από το άγγιγμα του χρόνου. Να τα διασώζει. Υπάρχει ένα ποίημα του Μίλτου Σαχτούρη. Δεν ξέρω αν ο Μάνος Ελευθερίου και ο Μίλτος Σαχτούρης ήταν φίλοι ή πόσες φορές συναντήθηκαν, αλλά υπάρχει ένα ποίημα του Μίλτου Σαχτούρη που λέει: μαζεύω πέτρες, γραμματόσημα, πόματα από φάρμακα, σπασμένα γυαλικά, πτώματα από τον ουρανό, λουλούδια και ό,τι το καλό σε αυτόν τον άγριο κόσμο κινδυνεύει. Σε εκείνη λοιπόν την πρώτη συνάντηση θα σας μεταφέρω τώρα με μια μικρή μυθιστορηματική υφής λεπτομέρεια, αν και το γεγονός είναι απολύτως πραγματικό. Μου άνοιξε την πόρτα με ένα ύφος ανάμεσα σε αυστηρότητα και καλοσύνη. Με ρώτησε αν θέλω κάτι να με κεράσει, νερό, καφέ ή γλυκό του κουταλιού, και στο μεταξύ κάτσε μου είπε, και όπως κατευθυνόμουν προς την άδεια πολυθρόνα συμπλήρωσε: και πρόσεχε μικρέ μη σκοντάψει τον ουρανό. Αποσβολώθηκα, καταλαβαίνετε. Πίστεψα ότι κάτι ποιητικό κρυβόταν στη φράση «πρόσεχε μη σκοντάψει τον ουρανό, μικρέ μη σκοντάψει τον ουρανό». Και όταν λίγο αργότερα ήρθε με το νερό και το γλυκό του κουταλιού, το ρώτησα τι ακριβώς εννοούσε, και τότε, προσέξτε κυρίες και κύριοι, μου έδειξε τον ουρανό. Όπως σας το λέω, ενός νεοκλασικού σπιτιού, το είχε δει να γκρεμίζεται το σπίτι προφανώς κάποια βόλτα του, και αγόρασε από τους εργολάβους το ξυλωμένο ταβάνι, το οποίο είχε μια θαυμάσια ζωγραφιά επάνω. Και έτσι σανίδα τη φόρτωσε, όπως μου είχε πει, σε ένα από αυτά τα μηχανάκια που κάνουν τις δουλειές, τις μεταφορές, και τα είχε στο σαλόνι του. Εξού και πρόσεξε μη σκοντάψει τον ουρανό. Ένα σύνολο από ζωγραφισμένες σανίδες, όρθια τοποθετημένες στον τοίχο. Όπως είπαμε, ουρανός λέγεται η επένδυση του ταβανιού, μου είπε. Τις είδα έξω από το γιαπί και τις αγόρασα από τον εργολάβο. Τις φόρτωσα και τις έφερα εδώ. Κρίμα να πεταχτούν. Και τώρα του είπα: θα τις βάλεις στο ταβάνι, δεν ξέρω τι θα τις κάνω, μου λέει, αλλά πάντως τις πήρα. Καλά, έλεγε ο Σαχτούρης, μαζεύω πέτρες, γραμματόσημα, πόματα από φάρμακα. Ας πάμε όμως κατευθείαν στην πιο πρόσφατη συνάντηση. Η προηγούμενη, όπως είπαμε, ήταν πριν από 30 χρόνια. Η προηγούμενη ήταν όταν βρεθήκαμε για να μου δώσει μια συνέντευξη για τη Real News πριν από 2 περίπου χρόνια.
καθίσαμε απέναντι με το μαγνητόφωνο όπως και τώρα, και έτσι και τότε, έτσι και τώρα τον ρώτησα τι ακριβώς κάνει αυτή την εποχή, γιατί πάντοτε κάτι κάνει ο Μάνος Ελευθερίου, γράφει, συλλέγει, όπως είπαμε, αναπνοές, φράσεις, στίχους. Πήρε στα χέρια του λοιπόν κάτι μεγεθυμένες φωτογραφίες από αυλές σχολείων με όλους τους μαθητές συγκεντρωμένους, σαν τις αναμνηστικές που προφανώς έχετε κι εσείς στο αρχείο σας. Κάνω αυτή τη στιγμή, χάρη στην Μαρίζα Δαλεζίου και σε 2 άλλες κοπέλες που δεν τις ξέρω, μια θαυμάσια έκθεση στην Άνω Σύρο. Δηλαδή η έκθεση περιλαμβάνει φωτογραφίες μαθητών, ομαδικές φωτογραφίες μαθητών με τους δασκάλους μαζί, αναμνηστικές, από το 1900 μέχρι το 1955 περίπου, εκεί γύρω. Στο προαύλιο συνήθως. Ναι, συνήθως εκεί, για να υπάρχει χώρος να αναπτυχθεί ομάδα. Και εκτός από αυτό, σπάνια μοναδικά τετράδια μαθητών από το 1850 μέχρι το 1950-60. Σπάνια τετράδια. Τα τετράδια έχουν και ένα ενδιαφέρον, που υπάρχουν και μαθήματα που δεν υπάρχουν πλέον, όπως παραδείγματος χάρη η καλλιγραφία. Βρήκα ένα τετράδιο καλλιγραφίας Συριανής μαθήτριας 1893. Εκεί τρελάθηκα. Τρελάθηκα. Όταν λες βρήκα αυτό το τετράδιο, μπορείς να μου εξηγήσεις 2 πράγματα. Πρώτον, πού το βρήκες? Στη Σύρο. Πώς? Σε ένα όχι χαρτοπολείο, σε ένα που πουλάει παλιά πράγματα, παλαιοπολείο, ας το πούμε έτσι. Μέσα εκεί βρήκα, ανάμεσα στα χαρτιά που είχε ένα πάκο τεράστιο με χαρτιά, βρίσκω και αυτά τα τετράδια. Που δεν ήταν ένα, ήταν μια... βρήκα και άλλα πράγματα μέσα εκεί. Λοιπόν, το ενδιαφέρον είναι οι φωτογραφίες. Φωτογραφίες ενδεικτικά, μελανοδοχεία παλαιά των παιδιών και διάφορα άλλα πράγματα που έχουν σχέση με παιδιά πάντα του δημοτικού σχολείου. Βλέπεις εδώ, είναι 5 κοριτσάκια, 5 αγοράκια και ο δάσκαλος. Αυτά δεν έχουν μπει ακόμα στην έκθεση, είναι τα καινούργια αποκτήματα. Χωρίς τόπο, χωρίς χρονολογία. Πού βγήκαν αυτά τα πράγματα, πώς έγινε κλπ. Επίσης αυτό το ωραίο πράγμα, εδώ βλέπεις, είναι 25η Μαρτίου ή 28η Οκτωβρίου. Κάποια παρέλαση πάντα. Παρέλαση, ναι. Βλέπεις τις δασκάλες, εδώ 2-3 δασκάλες είναι στη σειρά 4. Ακολουθούν τα παιδιά να πηγαίνουν έτσι με σειρά. Όλες αυτές οι φωτογραφίες είναι από σχολεία της Σύρου αποκλειστικά? Όχι, από όλη την Ελλάδα. Η έκθεση όμως θα γίνει στη Σύρο? Γίνεται, άρχισε από τον επειδή Ιούλιο. Είναι τα καινούργια αποκτήματα που πρόκειται να πάνε στην έκθεση. Αυτά είναι καινούργια αποκτήματα που θα αποκτήσουμε τώρα ένα καινούριο χώρο και εκεί μέσα θα μπουν τα καινούργια πράγματα. Κοίταξε τι ωραίο πράγμα. Και προφανώς εδώ είναι μέσα σε δεν ξέρω πού βρήκανε τα καπέλα, αλλά είναι μέσα σε φωτογραφείο. Μάλιστα. Διότι έχουμε τον ψευτοφίνικα από πίσω. Το σκηνικό του φωτογράφου. Ναι. Έτσι, αυτό είναι το πιο ωραίο πράγμα. Τα κοριτσάκια ντυθήκαν τα καλά τους ρουχαλάκια, βάλαν ό,τι είχαν εκεί πέρα τα παιδάκια. Δεν ξέρω, επαρχία σίγουρα είναι αυτά τα πράγματα. Και εσύ, Μάνο μου, να σε ρωτήσω κάτι. Όλα αυτά τα πράγματα γιατί σε συγκινούν? Όχι, πες μου, θέλω να το καταλάβω αυτό. Γιατί... Είναι ρε παιδάκι μου, έχω μια ιδιαίτερη αγάπη για τα παιδιά των δημοτικών σχολείων. Διότι για μένα, όταν λέμε παιδεία, λένε αυτός δεν έχει παιδεία. Τι πάνε να πει παιδεία? Εγώ ξέρω ανθρώπους που έχουν βγάλει και πανεπιστήμια, έχουν κάνει και στο εξωτερικό ντοκτορά και τούτα και εκείνα, και οι περισσότεροι από τους αρχηγούς μας, από τον Σαμαρά και τον Καραμαλή, τον Κώστα, τον νεότερο, και από άλλους που έχουν κάνει ντοκτορά στην Αμερική, και ο Γεωργάκης ο Παπανδρέου ήταν σε μεγάλα πανεπιστήμια του εξωτερικού και της Αμερικής, της Γερμανίας άλλος, και ο Σιμίτης πήγε στη Γερμανία κλπ. Υπονοούσες δηλαδή ότι παρά τις σπουδές τους είναι απέδευτοι? Ζώα. Ζώα. Όρθια. Ναι. Όρθια ζώα. Ναι. Απλώς περπατάνε σε 2 πόδια.
Σκληρό, σκληρό. Όταν λέμε παιδεία, εννοούμε ότι μαθαίνει ένα παιδί μέσα στα πρώτα 6 χρόνια της ζωής του, στο δημοτικό σχολείο. Αυτή είναι η παιδεία. Μαθαίνεις να σε ευγενείς, μαθαίνεις 5 γραμματάκια, μαθαίνεις για το Ιησού Χριστό, μαθαίνεις για το Βούδα, δεν μαθαίνεις τίποτα, αλλά μαθαίνεις τις πράξεις της αριθμητικής, τις βασικές, τις 4. Στην 4η τάξη μαθαίνεις τη μέθοδο των 3 και 5-10 πραγματάκια. Αυτή είναι η βασική παιδεία που παίρνεις στη ζωή σου. Και όλοι αυτοί που είναι κάτοχοι τόσων και τόσων διπλωμάτων και συγγραφείς διατριβών και τα λοιπά, λες ζώα, αλλά εκτός από σκληρή διατύπωση που είναι έτσι κι αλλιώς, θέλω να μου το εξηγήσεις λίγο. Τι να εξηγήσω? Τι εννοείς όταν λες ζώα? Δεν ξέρουν την τύφλα τους, τίποτα. Καταρχήν έχουν ένα μίσος θανάσιμο όλοι για ό,τι πνευματικό υπάρχει στην Ελλάδα. Ειδικά στην Ελλάδα. Δηλαδή είναι κάτι αδιανόητο για ένα Γάλλο πρόεδρο ή πρωθυπουργό. Να μισεί τον πολιτισμό του. Να μισεί τον πολιτισμό. Οι Γάλλοι πρωθυπουργοί και οι Γάλλοι πρόεδροι πάντοτε έχουν και ένα μότο ενός μεγάλου παλαιού Γάλλου συγγραφέα. Αλλά αυτό δεν το λένε για να κάνουν κόλπο ότι ξέρουμε και τον Μολιέρο ή ξέρουμε τον Ρασίν ή ξέρουμε τον άλλον. Τα ξέρουν διότι τα έχουν διδακτεί στα δημοτικά σχολεία. Στην 4η δημοτικού σχολείου αρχίζουν τα παιδιά και μαθαίνουν τον Ρακίνα. Αυτοί τα ξέρουν απ' έξω. Πιάσε έναν Γάλλο πολιτικό και πες μου ένα στίχο του Μολιέρου, σου λέω τους κλασικούς, έτσι. Αμέσως θα σου αρχίσει κατεβατά, όχι 3 λέξεις, κατεβατά. Πιάσε έναν Έλληνα και πες του ποιος στίχος σας αρέσει από τον Παλαμά ή από τον Καβάφη ή από τον Σολομό. Μπορεί να σου πει, ας πούμε, ότι να θυμηθεί το θεϊκό στίχο ότι αυτοκίνητες οι θύρες ανοιγοκλούνε του Σολομού από το λάμπρο, αποκλείεται. Αυτά ο Γάλλος ξέρει τον αντίστοιχο Σολομό και τους αντίστοιχους στίχους. Όλοι αυτοί που, όπως λες Μάνο μου, και να πω στους ακροατές ότι επειδή γνωριζόμαστε χρόνια μιλάω στον ελληνικό, πρώτον γιατί με βολεύει καλύτερα να διατυπώνω τις ερωτήσεις μου και δεύτερον επειδή μου το έχεις επιτρέψει. Πρόσεξε. Όλοι αυτοί που με τον τρόπο τους μισούν τον πολιτισμό, από μόνοι τους κατέληξαν στο να τον μισούν ή είναι κανένα σχέδιο από πίσω με βάση τις συνωμοσιολογίες? Έλα μωρέ τώρα, ίδιες. Τι? Από μόνοι τους. Από τους 300 της Βουλής, για παράδειγμα, πόσοι έχουν πάει στο θέατρο? Ξέρουν ορισμένους ηθοποιούς, ονόματα ηθοποιών, τις πιο ξέκολες καταρχήν. Ποιες θα μπορούσαν να πηδήξουν, για παράδειγμα? Ας πούμε, δεν ξέρουν την Καριοφιλιά Καραμπέτη, δεν πάει το μυαλό τους ότι μπορεί να την πηδήξουν, αποκλείεται. Οπότε την έχουν χεσμένη. Την έχουν ξεχάσει και το όνομά της και τελειώνει η υπόθεση, έτσι. Και την μεγάλη θεατρίνα. Ή να σου πει, ξέρω εγώ, οι γυναίκες αυτοί οι πολιτικοί δεν ξέρουν ονόματα. Τέλος πάντων, μπορεί να ξέρουν κανένα ωραίο άντρα από εκεί μέσα, ξέρω εγώ, θα σου πει ο Νίκος ο Κουρής ωραίο παλικάρι είναι. Μέχρι εκεί. Δεν ξέρει ότι έκανε μια εκπληκτική παράσταση με τον Έαντα και τούτα και εκείνα και λοιπά. Πες τους πόσα χρόνια έχετε να πάτε στο θέατρο? Ποιους ηθοποιούς έχετε δει? Έχετε διαβάσει ποτέ στη ζωή σας ένα θεατρικό έργο? Ένα θέατρο? Δηλαδή έχετε διαβάσει ποτέ, έναν Ήψεν? Τους Βρικόλακες τους έχετε διαβάσει? Έχετε διαβάσει τον Άμλετ, ας πούμε, για παράδειγμα, ποτέ στη ζωή σας? Τον Άμλετ, ένα έργο. Ποτέ, θα σου πει όχι κανένας. Αλλά αν πας σπίτι τους, μπορεί να το δεις στη σειρά, όλος ο Βασίλης Ρώτας κολλημένος πάνω εκεί, και αν πας να το ξεκολλήσεις, να τον πιάσεις το αυτό, επειδή είναι από χρόνια εκεί σφινωμένο, είναι σφινωμένα και είναι κολλημένα, όπως το σπίτι της Αλίκης Βουγιουκλάκη, που μια φορά κάποτε μια κυρία πήγε να πιάσει ένα τόμο από κάτι και κατέβηκε όλος ο Μενέλαος Λουντέμης, γιατί ήταν με
με νάιλον τυλιγμένο το κάθε βιβλίο, είχαν κολλήσει από την πολυκαιρία, τα σκουπίζαν, τα ξεσκονίζαν έτσι από πάνω και από κάτω κλπ. Αλλά δεν τα είχαν ξεσκονίσει ξεχωριστά το κάθε βιβλίο να ανασένει. Λοιπόν, φαίνεται ότι ο Λουντέμις της τα είχε χαρίσει της Βουγιουκλάκη. Μια κυρία λοιπόν, κατέβηκαν λοιπόν 10 βιβλία μαζί σε ένα τόμο, όλα μαζί. Το θυμάμαι, εκεί ήμουν σπίτι της εκεί πέρα. Α, ναι. Το έχω δει δηλαδή, σπίτι της. Λοιπόν, και βεβαίως τώρα, εντάξει τώρα, άλλος ο Μενέλαος Λουντέμις, άλλος ο Σέξπιρ. Το τρένο μπήκε πάλι στη γραμμή του και θα συνεχίσουμε την κουβέντα μας με τον Μάνο Ελευθερίου. Αλλά πριν θα σας μεταφέρω πάλι, επειδή σας αρέσουν οι λεπτομέρειες φαντάζομαι, μία σκηνή, αυτή τη φορά μία σκηνή από του δρόμου που λένε, από το δρόμο. Μια φορά λοιπόν, περπατώντας εκεί κοντά στην Καπνικαρέα, συνάντησα τον Μάνο Ελευθερίου. Καθόταν σε ένα τραπεζάκι ενός καφενείου και είχε κάτι βιβλία μπροστά του, μια τσάντα με βιβλία. Γνήσιος συλλέκτης βιβλίων και αντικειμένων, όπως σας είπα, και στιγμών ζωής βεβαίως. Μου περιέγραψε εκείνο ακριβώς το βράδυ μια σκηνή που είδε και ένα διάλογο που άκουσε μπροστά σε ένα σουβλατζίδικο που ήταν λίγο παρακάτω. Ήταν ένα ηλικιωμένο ζευγάρι και τρώγανε την τελευταία μπουκιά από το σουβλάκι τους, ο καθένας το δικό του, με πίτα. Κάποια στιγμή η γιαγιά σκούπισε τα χείλη της και είπε του γέροντα που καθόταν δίπλα ότι άξιζε το έξοδο, άντρα μου, άξιζε το έξοδο που δώσαμε για το σουβλάκι. Όλο αυτό το μαρτύριο που ζούμε οι άνθρωποι της καθημερινότητος, αυτοί δηλαδή που ο έμφυα είναι ο πραγματικότερος εφιάλτης και από τα όνειρά τους ακόμα τα δύσκολα, το μαρτύριο αυτό που υφίσταται η καθημερινότητα, ο έμφυα. Ναι, θέλω να πω κάθε έμφυα, αλλά το μαρτύριο αυτό, ο έμφυα είναι ο φόρος που πληρώνεις για το σπίτι που ήδη σου ανήκει. Άκουσε. Ξέρω εκατοντάδες ανθρώπους που έκαναν το σκατό τους παξιμάδι, αυτός και η γυναίκα του, πουλώντας ακόμη και τη βέρα τους, που λέει ο λόγος, για να φτιάξουν ένα κεραμίδι, να πάρουν ένα διαράκι, τριαράκι σε μια άσχετη πολυκατοικία η οποία καταραίει με τον πρώτο σεισμό. Και αφού μπήκανε μέσα και λοιπά, τους έρχεται ξαφνικά να πληρώνουν κάθε φορά ενίκιο. Μα εγώ δούλεψα 40 χρόνια για να πάρω αυτό το ρημάδι. Δεν το καταλαβαίνεις? Να σου πω τα παράλογα των πραγμάτων. Αυτό το μαρτύριο στο οποίο οδηγηθήκαμε είναι αποτέλεσμα αμαρτωλών διαχειρήσεων του βίου μας ή κάποιοι μας μαστιγώνουν χωρίς να φταίμε? Όχι, είναι ηλιθιότητες αυτές όλες. Δηλαδή? Ηλίθια πράγματα. Εκεί που στέκεται κάποιος, σκέπτεται τι μπορεί να κάνει και προκειμένου να είναι καλός προς τον ανώτερό του, του βάζει μια ιδέα ότι από εκεί μπορεί να βγάζουμε τόσα χρήματα. Στο κρατικό κορβανά μπορεί να μπουν κάθε χρόνο από εκεί 50.000 ευρώ για παράδειγμα, που δεν τα είχαμε. Μπορούμε να βουλώνουμε ορισμένες τρύπες με αυτές τις 50.000. Έχω και κάτι άλλο. Λέγε ρε, του λέει ο άλλος, έχω και εκείνο το πράγμα. Από εκεί θα έχουμε 200.000 ευρώ. Και στέκεσαι, του λέει, κάνε το νόμο αμέσως. Το κάνουν νόμο αμέσως. Έτσι γίνεται. Κάποια στιγμή διακόψαμε την κουβέντα μας για να δοκιμάσουμε ένα εξαιρετικό γλυκό του κουταλιού πορτοκάλι. Όμοιό του δεν είχα ξαναδοκιμάσει στη ζωή μου και δόξα τω Θεώ από γλυκά ξέρω. Μας το έφερε η αδερφή του, η κυρία Λιλή Ελευθερίου, η ζωγράφος. Έτυχε να είναι εκεί και ο Μάνος εκείνη τη στιγμή που εγώ δοκίμαζα το γλυκό πήρε στα χέρια του ένα μικρό πολυσέλιδο βιβλιαράκι, το οποίο ήταν ντυμένο με ξεθοριασμένο κοκκινοπό βελούδο. Πριν από καιρό λοιπόν ήμουνα σε ένα παλιατζίδικο παλαιοβιβλιοπωλείο και τέτοια πράγματα και βλέπω ένα βιβλιαράκι εδώ, Ιερά Σύνοψης. Αυτό είναι καλυμμένο με κάποτε κόκκινο βελούδο, όπως το βλέπεις. Προφανώς του κέντησαν επάνω τη λέξη Ιερά Σύνοψης, του έκαναν το σταυρό, του έβαλαν αυτά τα λουλούδια γύρω γύρω, εδώ του έβαλαν τα αρχικά του ΚΕΖ, το Ζ με τα χρόνια έφυγε και λέω εντάξει τι είναι αυτό, και διαβάζω μέσα και σαλτάρω.
τι ήταν αυτό το πράγμα. Ιερά σύνοψη. Αυτός που το έγραψε γράφει πολύ καθαρά. Έχει βάλει μάλιστα εδώ και το όνομά του με σφραγίδα που λέγεται Κώστας Μη Ζαφυρίου και γράφει 3η Σεπτεμβρίου 1922 εύρων την σύνοψην ταύτην εις πούνταν Σμύρνης κατά την υπό των Τούρκων διωγμών μας. Και μένω ξερός. Λέω, σας παρακαλώ, πόσο κοστίζει αυτό? Λέει 50 ευρώ, κύριε Ελευθερίου. Μάλιστα. Δίνω τα 50 ευρώ και το πήρα. Αυτός που το πήρε για να τον σώσει κατά κάποιο τρόπο. Φαίνεται το χάσε στον δρόμο και το βρήκε ο άλλος. Αλλά το ότι το πήρε όμως πρέπει να σώθηκε. Πρέπει να σώθηκε. Δηλαδή η πίστη θα τον βοήθησε να σωθεί. Θέλω να το πιστεύω εγώ δηλαδή. Ο πιο τυχερός είναι το ΣΔΟ που βρήκε, που εσώθηκε κιόλας και κατόρθωσε και ήρθε. 3 Σεπτεμβρίου ήταν το τέλος της μικρασιατικής καταστροφής, ήταν η ολική πτώση και η έκπτωση των ελληνικών στρατευμάτων. Πώς λέμε μερικές φορές για τους ανθρώπους ότι ρε γαμό το άτυχο ήταν αυτό. Οι γιαγιάδες στα χωριά το λέγανε συχνά. Άτυχο παιδί αυτός, ας πούμε. Θα μπορούσε να το πει κανείς και για τη χώρα. Δηλαδή κακόπεσε. Από ό,τι καταλαβαίνω τώρα, ψάχνοντας κιόλας και διαβάζοντας ιστορία και προσπαθώντας να καταλάβω τι έχει συμβεί και οδηγηθήκαμε εδώ που είμαστε, γιατί πραγματικά δεν το καταλαβαίνω. Δηλαδή οι λάθος επιλογές όμως από την άλλη μεριά υποστηρίζονταν από τους ανθρώπους. Αυτό που τους βόλευε ήταν σημαντικό για αυτούς. Κοιτάξτε, δεν είναι κακοί άνθρωποι. Δεν είναι κακοί άνθρωποι. Δηλαδή δεν θέλουν να μας βγάλουν το μάτι. Απλώς είναι ασήμαντοι. Όπως ορισμένοι πάρα πολλοί, χιλιάδες, εκατομμύρια άνθρωποι δεν μπορεί να οδηγήσουν αεροπλάνο. Πόσο μάλλον ή ένας που οδηγεί αεροπλάνο, για παράδειγμα, δεν μπορεί να οδηγήσει πύραυλο, για παράδειγμα. Έκαστος εφώ ετάχθη. Λοιπόν, οι άνθρωποι αυτοί δεν είναι κακοί άνθρωποι. Δεν έχεις τίποτα, ας πούμε, για τον Γεωργάκη Παπανδρέου, ας πούμε, για τον Ντάδε, για τον Ντάδε. Όχι, μην αναφέρω και ονόματα κιόλας, είναι αμαρτία. Είναι ασήμαντοι. Δεν έχει κανένας κάτι σοβαρό να σου προτείνει δηλαδή. Δεν ξέρουμε, γιατί με τα αν δεν γίνεται ιστορία, πώς αυτά τα θέματα θα τα αντιμετώπιζαν μεγάλοι ηγέτες. Βέβαια υπάρχει μια έκπτωση ηγετών σε όλη την ανθρωπότητα. Η Γερμανία, ας πούμε, δεν έχει υπουργό οικονομικών τον Έρχαρτ ή πρόεδρο τον Αντενάουερ ή όπως ήταν υπουργός οικονομικών που ανέβασε την Γερμανία στα ύψη. Δεν υπάρχει Τσόρτσιλ, δεν υπάρχει Ντεγκόλ, δεν υπάρχει Ρούσβελτ, δεν υπάρχει Στάλιν, αν θέλεις, από εκεί πέρα να χτυπιέται να σφίγγουν οι κόλλοι και μόνο που ακούσανε το όνομά του, ή Μάο από την άλλη πλευρά. Όσο καθάρματα και αλήτες και δολοφόνοι κι αν ήτανε προσωπικότητες, δεν υπάρχει εμβολία, ήτανε μορφές. Έχουμε ανθρωπάκια, ασήμαντους ανθρώπους σε όλη την ανθρωπότητα, ιδιαίτερα δε εδώ. Κοίτα, λες σε όλη την ανθρωπότητα υπάρχει μια έλλειψη ηγετών, ας πούμε, μια σμίκρινση έχουν πάθει οι οντότητες οι παλιές. Δεν είναι συγκρίσιμα τα μεγέθη, οκ. Τι άλλαξε όμως στην ανθρωπότητα και έχει ανάγκη αυτούς για ηγέτες? Μα αυτή τη στιγμή αυτούς έχουμε, δεν μπορούμε να κάνουμε τίποτα άλλο. Εννοείς δηλαδή ότι όλο το πρόβλημα είναι στην επιλογή, ότι διαλέγουμε από αυτό που υπάρχει στο καφάς? Ναι, ακριβώς. Άρα σωτηρία δεν υπάρχει αυτή τη στιγμή. Δηλαδή είδες κάτι διαφορετικό στο Τσίπρα? Βλέπεις κάτι διαφορετικό? Ναι, τον είδα. Τον είδα πως κουνιότανε όταν ακουγόταν ο εθνικός ύμνος. Λες και έχουμε κι άλλα πράγματα που μπορούμε να στεκόμαστε. Προσοχή. Έχουμε κι άλλα, να του πεις βρε άνθρωπε, έχουμε άλλα ιερά και όσια που πρέπει να στεκόμαστε προσοχή, και εσύ κουνιώσουνα την ώρα που ακουγόταν η εθνική ύμνη της Ελλάδος και της Γαλλίας και ο Καμένος εκεί, ο Ολάντ εκεί, και εσύ να μου κάνεις έτσι. Τι είναι αυτά τα πράγματα? Και να παίζει με τα χέρια του. Κάθε μέρα διαβάζω
2-3 επιστολές στις εφημερίδες σχετικά με αυτό το θέμα. Και θα ήταν ευχής έργων να το συνεχίσουν για όλο το χρόνο. Οι Έλληνες να του γράφουν αυτό το πράγμα. Είπε πάλι χτες, ήρθα σε αυτά τα 2 νησιά, στη Λέσβο και στη Μυτιλήνη. Δεν του εξήγησε κάποιος ότι η Λέσβος και η Μυτιλήνη είναι ένα νησί? Το πρωί βάλανε άλλος για Χίο τράβηξε και άλλος για Μυτιλήνη. Και λέει εκεί, έπρεπε ο Ελευθερίου να βάλει άλλος για Λέσβο. Τράβηξε και άλλος για Μυτιλήνη. Μα είναι σοβαρά πράγματα αυτά. Δεν είναι το ένα και το άλλο. Είναι τα κατασυρωήν. Κάνει κατασυρωήν. Εκτός από τα λάψους βεβαίως που είναι ανατριχιαστικά. Τα λάψους, έτσι λέγονται. Τα λάθη που κάνει τα γραμματικά. Εκεί τα πράγματα είναι άγρια. Εκεί τα πράγματα είναι άγρια. Έχουμε μαζί μας τον Μάνο Ελευθερίου μέσα από τον τρόπο που έχουμε μαζί μας τους συνομιλητές μας τα Σάββατα και τις Κυριακές. Προηχογραφώ εντός της εβδομάδος για να είμαστε κοντά στα γεγονότα έτσι όπως τρέχουν, γιατί χρειάζεται να λέμε και πράγματα για το παρόν, όχι μόνο για την καταγωγή και την παιδική ηλικία των ανθρώπων και όλα αυτά που είναι πολύ ωραία και εγωιτευτικά και εγώ τα κυνηγάω. Κάποιοι άνθρωποι τα αποφεύγουν βέβαια από τους συνομιλητές που συναντάς, αλλά είναι σημαντικό να καταλαβαίνει κανείς όλοι αυτοί οι σπουδαίοι καλλιτέχνες πώς αντιλαμβάνονται την καθημερινότητα, το έργο της καθημερινής ζωής, τι ρόλο παίζουν μέσα σε αυτό. Λοιπόν, κάποια στιγμή μετά το σερβίρισμα του εξαιρετικού αυτού γλυκού πορτοκάλι, ειλικρινά σας λέω, ντράπηκα να ρωτήσω ποιος το είχε φτιάξει, αλλά χρυσοχέρα η γυναίκα που θα το φτιάξε. Εκεί λοιπόν επάνω αρχίσαμε να μιλάμε για τον πολιτισμό που είχαν ορισμένα μέρη. Ένα από αυτά είναι και η Σύρος, όπως ξέρετε. Είναι ένα περιβάλλον ιδιαίτερο. Οπότε η κουβέντα ήρθε στα παιδικά χρόνια του Μάνου Ελευθερίου και τον ρώτησα, μάλλον του ζήτησα να μου περιγράψει το περιβάλλον με στο οποίο μεγάλωσε. Μεγάλωσε σε ένα μικροαστικό περιβάλλον. Αλλά στη Σύρα πάντα. Μέχρι 14 χρονών. Μαγικό μέρος είναι η Σύρα. Εντάξει, ήταν μαγικό μέρος. Όταν λες ήτανε, δεν έχει διασώσει πράγματα? Είδα την απόλυτη φτώχεια όμως. Τώρα που ξαναπήγες? Όχι, και τότε. Υπήρχε βέβαια αξιοπρέπεια, πάρα πολύ αξιοπρέπεια, αλλά είδα την απόλυτη φτώχεια. Συνεχώς χτυπούσαν την πόρτα μας γείτονες και μας ζητούσαν όχι χρήματα, πράγματα. Έλεγαν στη μητέρα μου, κυρία Ελευθερίου, είπε η μαμά μου, μας δίνετε ένα κρεμμύδι? Κυρία Ελευθερίου, είπε η μαμά μου, μας δίνετε λιγάκι καφέ? Ζητούσαν από μας που είχαμε κάτι παραπάνω από το τίποτα, εκείνοι που δεν είχαν τίποτα. Κατάλαβες? Αλλά αυτό γινόταν κάθε μέρα και όχι μια φορά τη μέρα. Εσύ όταν το βλέπεις αυτό μικρό παιδί, τι σκέφτεσαι για το μέλλον σου? Πώς δηλαδή σκέφτεσαι τον εαυτό σου μέσα στα χρόνια? Τώρα δεν έχω πλέον μέλλον, γιατί είμαι σε μια ηλικία που δεν έχω μέλλον. Αλλά σκέπτομαι τα μέλα τα μέλλοντα που θα συμβούν στα νέα τα παιδιά, σε αυτά που γεννιούνται τώρα. Των ανιψιών μου τα μωρά είναι 4 χρονών, ξέρω εγώ, 2 χρονών, 1 έτους. Εκεί τρέμω δηλαδή, τι θα γίνει. Βλέπω ανθρώπους που ξεριτεύονται, φεύγουν αμέσως κλπ. Ένας φίλος μου έφυγε προχτές, αναγκάστηκε, πήγε και δουλεύει τώρα σε γλωσσομαθής, τούτο κύριο κλπ. Πήγε στην Αγγλία, δεν τα κατάφερε εκεί και βρήκε ένα αποκούμπι καλό, κουράζεται πολύ κλπ. Στην Κύπρο. Εντάξει, εκεί βρήκε άκρη. Ένας άλλος πήγε στο Λονδίνο. Εκεί χώθηκε μια χαρά και έχει και διπλό μισθό από ό,τι έπρεπε. Και όχι μόνο αυτό, του δώσανε και αυτό και προνόμια και τέτοια. Ναι, τέτοια πράγματα. Αλλά έχουν φύγει 150.000 Έλληνες. Κάποτε, τη δεκαετία του 50, 5 χρόνια μετά τη λήξη του Παγκοσμίου Πολέμου, οι πρώτοι Έλληνες που πήγαν στη Γερμανία πήγαν εργάτες στη Γερμανία, σε εκείνους που μας είχαν την Παναγία και το Χριστό που μας έκανε. Καταλαβες? Βλέπεις, δεν έχουμε υπογράψει και συνθήκη ειρήνης ακόμα με τη Γερμανία. Μην το ξεχνάς αυτό. Έτσι. Και γι' αυτό και δεν παίρνουμε και δεκάρα. Γιατί έτσι και την υπογράψαμε, θα αναγκαστεί η Γερμανία να μας πληρώσει. Δηλαδή είναι τόσο απλό και γίνονται τόσες συζητήσεις? Όχι.
Είναι αυτό που λένε στο Αγρίνιο, απειλό. Το απλό του λένε απειλό. Το λέγανε κάποτε αυτό. Τώρα δεν το λένε. Δηλαδή είναι απειλό, εν πάση περιπτώσει. Είναι πολύ απειλό. Και γιατί δεν το κάνουνε? Μα το λέει και ο Ρίτσος. Ήσυχα και απλά. Μα τρελός είσαι. Γίνονται αυτά τα πράγματα. Αυτά μεγάλες θα βάλουν το χέρι στην τσέπη. Και ύστερα μην ξεχνάμε ότι εμείς τους ζητάμε λεπτά. Εδώ οι Έλληνες μισούν τους Γερμανούς αυτή τη στιγμή και λέει μας μισεί η Μέρκελ και λοιπά. Δεν με τους ενδιαφέρει ποια είναι πάνω και λοιπά. Λες και η Μέρκελ μας έχει ζητήσει λεφτά. Εμείς πάμε και ζητάμε. Να το αυτό ο στίχος του Κάλβου που λέει με εξαπλωμένη χείρα ψωμοζητούντες. Να το. Με εξαπλωμένη χείρα ψωμοζητούντες. Να τους. Εμείς πάμε και ζητάμε λεφτά και κάνουμε τούμπες. Σκέπτεσαι, έρχονται αυτά τα δυστυχισμένα πλάσματα από τους βομβαρδισμένους τόπους, ας πούμε. Βομβαρδισμένους τόπους. Ήρθε ένας γέροντας 90 ετών και λέει όσο ζήσω, αλλά τουλάχιστον να ζήσω ελεύθερος. 90 χρονών. Και βέβαια όταν βλέπεις τα παιδιά τα νεκρά, εκεί σαλτάρεις τελείως. Εκεί τελειώνεις. Εκεί τελειώνεις. Ρε πια δεν κάτσεις προσοχή σε αυτά. Όπως είπε, είχαμε την ατυχία να δούμε τη βάρκα που έβγαινε, είπε ο Τσίπρας. Δηλαδή δεν ξέρω γιατί δεν προσέχουν. Εσύ τα λόγια σου τα προσέχεις. Δεν σε άκουσα ποτέ να δώσεις μια συνέντευξη και να βγεις την άλλη μέρα να ανασκευάσεις με 1000 λέξεις κάτι που είπες την προηγούμενη. Ο κύριος Φίλης τώρα που είπε αυτό το πράγμα, ότι δεν ήταν γενοκτονία αλλά εθνοκάθαρση. Βγήκε η Σαμπάχ και έγραφε στην πρώτη σελίδα γενναία παραδοχή από τους γείτονες. Μπράβο στο Φίλη. Βέβαια. Τώρα μπορεί ο Φίλης να κάνει καριέρα στην Τουρκία. Και ο κύριος Φίλης αυτός πρέπει και λιγάκι να κουμπώσει το σακάκι του. Δεν βρίσκεται ούτε η γυναίκα του, είναι παντρεμένος. Να του εξηγήσει η γυναίκα του ότι Χρυσέ μου, όταν πηγαίνεις μην αφήνεις το σακάκι να φαίνεται αυτό το πράγμα που κουνιέται. Η κυλίτσα. Εδώ δεν πρόκειται για κοιλιά. Θα μου επιτραπεί μια λέξη πρόστιχη, αλλά θα την πω. Σαπιοκυλιά. Κουμπώνεις το σακάκι με γεια σου, με χαρά σου και μπράβο σου που έχεις αυτή την κοιλιά, αλλά κούμπωσε το σακάκι να μην φαίνεται, γιατί και εγώ είμαι κακάσχημος και προσπαθώ, επειδή έχω μεγάλη μύτη και επειδή είμαι κεφαλακρός, φορώ μεγάλα γυαλιά, να ελαφρύνω κάπως την ασχήμια του προσώπου μου και για να μην ενοχλώ τους άλλους με την καράφλα μου, φορώ το καπελάκι μου και όσο το δυνατόν περνώ πιο απαρατήρητος. Πιάσε και δέσε με τα 2 κουμπάκια σου το ωραίο σακάκι που φοράς, το οποίο είναι και άνετο σακάκι. Δεν θα χαθεί. Είναι σαν και εκείνες τις κυρίες που είναι έγκυες και φοράνε κολάν. Μα δεν είναι δυνατόν να φαίνεται αυτή η άθλια κοιλιά εκεί. Όσο κι αν είναι ιερό πράγμα αυτό το πράγμα που έχεις μέσα σου, φόρεσε κάτι ρηχτό. Γι' αυτό υπάρχουν τα ρηχτά φορέματα για τις κυρίες που είναι έγκυες. Λιγάκι μυαλό θέλει. Ή κάτι άλλες κοπελίτσες οι οποίες έχουν ένα ελαττωματάκι. Δηλαδή είναι κοντούλες και με μεγάλο κόλο και φοράνε κολάν. Δεν γίνονται αυτά τα πράγματα. Φορέστε κάτι απλό. Φόρεσε το κολάν, αλλά από πάνω κάτι ρηχτό, να μην φαίνεται. Λιγάκι μαζέψτε τα πράγματα, ομορφύνετε τα. Και εδώ ακριβώς ήταν που τον ρώτησα τι όνειρα σχηματίζονταν στο νου του όταν μικρός καταλάβαινε ότι ο άνθρωπος στη ζωή του πρέπει να ακολουθήσει έναν δρόμο. Δηλαδή να τον βρει πρώτα και ύστερα να τον ακολουθήσει. Δεν είχα καταλάβει τίποτα. Δεν έπαιρνα είδηση τίποτα. Όποιος αέρας ερχόταν, εντάξει. Είχα κάτι στο μυαλό μου να γράψω. Ήθελα να γράψω, ας πούμε, θέατρο. Δεν τα κατάφερα. Έχω γράψει θεατρικά έργα, αλλά δεν είναι της προκοπής. Τάσκησα μια στιγμή και τυχαία βρεθήκανε μερικά και τα έχω κρατήσει ως δείγματα γραφής μιας παιδικής ηλικίας. Μεγάλος δεν το αποφάσισα. Το είχα αποφασίσει τότε που ήμουν 25 χρονών, 24-25 χρονών. Αλλά τότε εκείνα τα χρόνια, 24-25 χρονών που έκανα παρέα με τον Δημήτρη τον Κεχαΐδη, ας πούμε,
Ο Δημητράκης είχε γράψει θαυμάσια πράγματα σε αυτή την ηλικία. Και λέω, πού πάω εγώ τώρα ξυπόλυτο στα γκάθια? Κάτσε ελευθερίου στη θέση σου. Και ο στίχος πώς ήρθε? Τα τραγούδια πώς μπήκαν στη ζωή σου? Ή πώς μπήκες εσύ στη ζωή των τραγουδιών? Τα τραγούδια ήρθαν όταν ήμουν στρατιώτης στα Γιάννενα. Μου έγραψε ένας φίλος μου να του γράψω μερικά τραγούδια για τον Κώστα τον Καπνίση, που εκείνα τα χρόνια θριάμβευε αυτός στο ελαφρό τραγούδι. Έκατσα και έγραψα μερικά τραγούδια και ανάμεσα σε αυτό ήταν και το τρένο φεύγει στις 8 του Θεοδωράκη, που το έκανε αριστούργημα ο Μίκης. Λοιπόν, και του τα έστειλα το τραγούδια. Χωρίς πριν να έχεις γράψει τραγούδια? Όχι, δεν ήξερα. Ήθελε να τα τραγουδήσει ο ίδιος? Ποιος? Αυτός που στα παράγγειλε? Όχι, παιδί μου. Ήταν φίλος του Καπνίση. Μάλιστα. Και είπε στον Καπνίση, έχω ένα φίλο που γράφει στίχους. Να του πω να σου γράψει τραγούδια, να του πεις. Και του έστειλα. Επέστρεψα από τα Γιάννενα, τον κάναμε παρέα για 2-3 χρόνια τον Καπνίση. Ουδέποτε ρώτησα ούτε τον Καπνίση, ούτε τον Βαγγέλη, τον καπετανάκι που μου είχε γράψει το όραμα να του στείλω τα τραγούδια, την τύχη των στίχων εκείνων. Δεν τον ερώτησα ποτέ. Προφανώς του ανθρώπου δεν του πηγαίνανε. Βέβαια εκείνα τα χρόνια που έλεγε «Σ' αγαπώ, μ' αγαπάς που με βάζεις», εγώ έπιασα και έγραψα το τρένο φεύγει στις 8. Επόμενο είναι ο άνθρωπος να κλωτσάει. Του λέει τώρα τι λέει αυτός ο άνθρωπος εδώ πέρα. Τα πέταξε προφανώς. Δεν ξέρω ποια άλλα τραγούδια του είχα στείλει. Μετά γνώρισα τον Μίκη Θεοδωράκη. Σε λίγο καιρό όταν απολύθηκα, τα πήγε ο Φόντας ο Λάδης, τα έδωσα στο Φόντα το Λάδη 12 τραγούδια και αμέσως ο Μίκης άρχισε και τα έγραφε. Και το 71 δε που του έστειλα 4 τραγούδια στο Λονδίνο, μόλις είχε φύγει ο Στρεμπέρ, τον είχε πάρει έξω στο εξωτερικό, και του έστειλα με τη Μαρία Δημητριάδη 4 τραγούδια. Είχε βγει ήδη ο δίσκος, εκείνες τις μέρες έβγαινε νομίζω τα λαϊκά τραγούδια με τη Μαρία Δημητριάδη και τον Καλογιάννη. Του έστειλα 4 τραγούδια και μου γράφει ένα γράμμα η Μαρία, το οποίο το έχω, και λέει ότι 4 τραγούδια ο Μάνος, εγώ περίμενα 44 να μου στείλει. Και ύστερα με πήρε τηλέφωνο, λέει, εγώ περίμενα 44. Γελούσε. Και δεν μου λες, Μάνο μου, λες ότι το 71 ετοιμαζόταν να βγει ο δίσκος λαϊκά στο Λονδίνο, γιατί εδώ απαγορευόταν? Όχι, στο Λονδίνο. Στο Λονδίνο βγήκαν. Στο Λονδίνο βγήκαν. Έχω το δίσκο το 71 και το φέρνανε με... Πολλοί το είχαν φέρει εδώ με ξεχωριστό εξώφυλλο. Ναι, αλλά βάζανε Μπαχ μαζί με άλλους δίσκους κλασικής μουσικής και δεν βάζανε το εξώφυλλο Μίκης Θεοδωράκης, γιατί απαγορευόταν. Δεν υπήρχε συνέπεια από το ότι κυκλοφορούσε ένας δίσκος με το όνομά σου δίπλα του Μίκη, που ήταν διοκόμενο πρόσωπο, ας πούμε? Ναι. Δεν είχε συνέπεια εδώ στην Ελλάδα? Είχε μια μικρή, ναι. Δηλαδή δεν το μάθανε οι συνταγματάρχες ότι ο Ελευθερίου δουλεύει με το Θοδωράκη? Κοιτάξτε, είχαν πολύ σημαντικότερα θέματα να λύσουν οι άνθρωποι. Πώς? Με μένα θα ασχολούνται τώρα. Κάτι ασχοληθήκανε βέβαια, αλλά τώρα αυτά είναι με δεύτερα πράγματα. Άστε, ξέχασε τα. Η μνήμη, τι είναι η μνήμη? Εμείς δηλαδή είμαστε πιο πολύ το παρόν μας ή η μνήμη μας? Τώρα οι Έλληνες δεν έχουν μνήμη, τελείωσε. Όχι. Εγώ νόμιζα ότι μπορούσαν να θυμούνται κλπ. Εκτός από τους παλιούς που σου λένε ιστορίες, όχι αυτοί που λένε ιστορίες για τη Σμύρνη και τους πολέμους κλπ. Οι παλαιότεροι θυμόντουσαν πάρα πολλά πράγματα. Ακόμη και συνταγές μαγειρικής που λέει ο λόγος. Οι σημερινοί δεν θυμούνται τίποτα απολύτως. Τίποτα. Δηλαδή από μια ηλικία και πέρα τα πράγματα είναι κενά. Διότι τους έχει πάρει η μπάλα. Η ζωή είναι τόσο άχαρη και τόσο άχρωμη και ακριβώς. Και τους έχει τρελάνει. Η ζωή τους έχει φέρει τα πάνω κάτω. Όταν λέμε ότι η ζωή είναι άχρωμη, σκέφτηκα τώρα ότι πρέπει να βάλουμε ένα όριο. Δηλαδή δεν είναι το ίδιο άχρωμη για εκείνον που δεν έχει πώς να τη βγάλει και με εκείνον που τα ψιλοφέρνει βόλτα. Δηλαδή το χρώμα της ζωής έρχεται, αυτή τη στιγμή φαντάζομαι έχει φάει ένα πιάτο φαΐ ένας άνθρωπος και έχει μια στέγη να κοιμηθεί. Αυτό είναι το μετά αρχίζει το χρώμα, έτσι δεν πάει? Ναι. Αλλά και αυτό είναι ειδικά το χρώμα.
Και αυτό είναι το χρώμα της ζωής. Το φαγητό και ο ύπνος. Τίποτα άλλο. Αυτό θέλει ένας άνθρωπος απλός. Δεν θέλει πολλά πράγματα. Δεν θέλει μεγαλεία. Δεν θέλει μεγαλεία. Η γλώσσα μας, τα βιβλία, αυτά που διαβάζουμε, αυτά που ακούμε κλπ. Αυτά είναι η πατρίδα μας. Τα οποία αυτοί κάνουν ό,τι είναι δυνατόν, αυτοί που είναι απάνω, να τα ποδοπατούν, γιατί δεν τα ξέρουν. Σου είπα προηγουμένως, ρώτα έναν από τους 300 βουλευτές αν πήγε ποτέ στο θέατρο, τι έργο είδε, ή πάνε και κάνουν με τουπέ πηγαίνουν στο Ηρώδειο, τους βλέπω πως μπαίνουν με πόσο δηλητηριασμένοι μπαίνουν στο Ηρώδειο, ας πούμε, έτσι, και μήπως τους δει ο κόσμος και τους χειροκροτήσει και λοιπά, μήπως γίνουν. Δηλαδή, κάτσε να σου ρωτήσω κάτι. Οι άνθρωποι που έρχονται σε επαφή με την εξουσία είναι επιβεβλημένο ότι θα διαβρωθούν? Δηλαδή η ίδια η εξουσία εκπέμπει μία νόσο η οποία πλήττει τους θειασότες της? Είναι αυτό που έλεγε ο συγχωρεμένος ο Χρήστος ο Λαμπράκης. Είναι αφροδισιακή η εξουσία. Και τα λεφτά μαζί βεβαίως. Μαζί με τα λεφτά είναι άστα τα πάρει στο διάλογο. Είναι αφροδισιακό. Ένα από τα μυστήρια του κόσμου σε αυτόν τον τόπο είναι η επαναδιατύπωση για το δίκαιο. Δηλαδή ξανατοποθετούν το δίκαιο μέσα στις κουβέντες τους. Αλλά οι άνθρωποι έχουν απόλυτη επίγνωση ότι η δικαιοσύνη, με την έννοια που το νιώθουν οι καθημερινοί άνθρωποι, δεν υφίσταται. Όχι. Έτσι. Αυτό δεν είναι μια μόνιμη πληγή μέσα σε ένα λαό και σε έναν άνθρωπο μόνο? Από πάντα ήταν αυτό το πράγμα. Από πάντα ήταν. Οι απάτες από πάντοτε ήταν. Την περίοδο των πολέμων, το 25-26, πολλοί από τους οπλαρχηγούς, ένας ήταν στη Θήβα, ας πούμε, άλλος ήταν στη Λαμία, άλλος ήταν παρακάτω κλπ, στο Λιανοκλάδι, δεν ξέρω. Έγραφε γράμμα στην κυβέρνηση, υπήρχε μια υποτυπώδης κυβέρνηση, έτσι, και τους έλεγε: έχω υπό την προστασία μου 126 οπλίτες. Στείλτε μου επιγόντως σιτηρέσιον και χρήματα, για τους πληρώνω, διότι οι στρατιώτες επληρώνονταν τότε. Και πώς θα φάνε αυτοί οι άνθρωποι? Αυτός δεν είχε 126, είχε 26, είχε 16, είχε 6. Τα άλλα τα εισέπρατε ο ίδιος. Α, είναι τόσο παλιό αυτό? Βέβαια. Κυρίες και κύριοι, τώρα η εκπομπή «Βάλτε κι άλλο πιάτο στο τραπέζι».